στείλ το στο φίλο σου το Γιάννη. Ζεμπρέμιε, παλικάρο σολέ, είναι ο Γιάννης και είναι it's the best. Έχει πάει σε μέρη εξωτικά και χαιρετάει όλα τα παιδιά. Influencer, κάνει καρτποστάλ και ανεβάζει τοπία και γατιά. Και αν προλάβει θα έρθει να μας δει, μα του προέχει δημοσία ζωή. Ζεμπρέμιε, έλα κουκλέ, που έχεις κάψει όλες τις καρδιές. Σαν ρωτούν που θα σε αντικρίσουν, μέσα στο σπίτι σε ψάχνουν, δεν σε βρίσκουν. Να διαλέξεις πρέπει μια καρδιά και όλες τις άλλες γραφτές για καλά. Πες μου μόνο ποια θα προκριθεί και θα κερδίσει εσένα για να δει. Ζεμπρέμιε, έλα κουκλέ ολέ, που έχεις κάψει όλες τις καρδιές. Σαν ρωτούν που θα σε αντικρίσουν, μέσα στο σπίτι σε ψάχνουν, δεν σε βρίσκουν. Influencer, κάνει καρτποστάλ και ανεβάζει τοπία και γατιά. Και αν προλάβει θα έρθει να μας δει, μα του προέχει δημοσία ζωή.